Περνάει μπάλα, διώχνει ο Ντελέτ. Γίνεται ένα σουτ, πήγαινε η μπάλα μέσα. Ευτυχώς βρέθηκε εκεί και έδιωξε ο Κρέσπο. Νταουσβίλη γυρίζει σωστά. Βγαίνει άμυνα εκεί όμως και από μακριά σημειώνεται ένα καταπληκτικό γκολ από πολύ μακρινή απόσταση. Πίεσε τον Νταουσβίλη, έγινε εκεί το λάθος και κοιτάξτε τι έκανε ο επιθετικός της Γιου Γκόρτεν. Ξανά και ξανά. Είπαμε, χρειάζεται συγκέντρωση και ο Νταουσβίλη εκεί δεν την είχε. Καλή προσπάθεια από τον αρχηγό τώρα τον Έριξον. Θα δοκιμάσει το πόδι του μόλις πάνω από την εστία του Μπέλετ στο 33ο λεπτό. Ο Ασορό βλέπει την κίνηση του Έτβαρτς από τα δεξιά. Θα δοκιμάσει το σούτ, μαζεύει ο Μπέλετ. Ο Φεράρι είναι έτοιμος, 42ο λεπτό. Με Φάρτσο βγήκε ο τερματοφύλακας, διώχνει με τον αχέρι προς τα πίσω. Κάνει σου το Εφρέμ, χτυπάει μπάλα στον Κάρο. Νέα προσπάθεια. Με το ένα χέρι θα διώξει δύσκολα ο Ζέντεστρο, μέσα πήγαινε η μπάλα. Βρίσκει το διάδρομο εκεί και κάνει πάσα δεξιά στον Ασορό. Πάει κοντά του Φεράρι, κάνει τη σέντρα ο Έριξον, κατεβάζει με δυσκολία ο Μπέλετ τα κουνάκι, έξω η μπάλα ευτυχώς. Και τέλος ημιχρόνου. Η τακουνιά από τον Έκταλ είναι στην αντεπίθεση. Γρήγορα οι γηπεδούχοι. Γίνεται το πλασέ. Διώχνει ο Μπέλετς. Διαμαρτύρονται για χέρι. Παίζεται λέει ο διαιτητής. Ξανά εδώ ο Έντβαρτσεν κάνει το πλασέ. Διώχνει πέφτοντας αριστερά του. Όχι, όχι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Πέρασε εκπληκτική πάσα. Μεγάλη απόκρουση από τον Μπέλετς. Λέει όχι στον Φίτελ. Ξανά στον Άντερσον και πάλι ο Σούλερ. Στρώνει στον αρχηγό. Γίνεται η σέντρα. Δεύτερο δοκάρι. Γίνεται η σέντρα. Και το 2-0 από τον Έκταλ. Από τον Σούλερ ο αρχηγός ο Έριξον την σέντρα. Το κατέβασμα με παράλληλη πάσα και εύκολη δουλειά για τον Έκταλ που πανηγυρίζει τον γκολ, το δεύτερο για την ομάδα του. Ζητήσαμε για ακόμη μια φορά το replay για το δεύτερο γκολ των γηπεδούχων. Απέναντι φαίνεται να είναι offside ο παίχτης που έκανε την πάσα. Κοντρόλ πλάγια στην περιοχή. Κοντά του Τσεπάκ, Έριξον. Πρόλαβε, κάνει το γύρισμα, διαμαρτύρονται και πάλι για χέρι του Καρό οι γηπεδούχοι. Εδώ ξανά η ευκαιρία, διαμαρτυρίες για χέρι, δεν υπάρχει τίποτα. Στο στήθος του Καρό χτύπησε η μπάλα. Δείς το Βιλιαφάνες και πάλι ο Ντάρσιο το σούτ, δύσκολη απόκρουση. Ο Μάριος Ηλία έρχεται πάνω το σημειάκι. Πολύ καλό σούτ, 62ο λεπτό, ο Ντάρσιο. Αλλά και με τον τρόπο ανάπτυξη, αλλά την ίδια ώρα και προσοχή. Εδώ θα γίνει το σούτ και το 3-0 από τον παίχτη που μπήκε αλλαγή, τον Γουστάβ Γουίκεϊν. Με δυνατό σούτ έξω από την περιοχή νικάει τον Μπέλετς και κάνει το 3-0 και κάνει ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Πέσιμο εκεί. Κόκκινη κάρτα. Είδατε ξανά το φάουλ του Σούλερ που είχε κίτρινη κάρτα στο 45ο λεπτό, τη δέχτηκε. Φεράρι έτοιμος για σέντρα. Είναι καλύτερη αυτή η κεφαλιά. Πάει πίσω, δεν μπορεί ο Καρό να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Από την κεφαλιά του Κωνσταντίνο στο 80. Γίνεται η σέντρα. Διώχνει ο Έριξον. Για σούτ το Ντάρσιο, περνάει μπάλα, μαζεύει με δεύτερη προσπάθεια ο Ζέντεστρομ. Τσεπάκ, γίνεται η σέντρα, υπάρχει ευκαιρία, να το γκολ πάνω το σημαίακι. Για να δούμε εδώ, φαίνεται να φεύγει πίσω από την άμυνα, ενώ ότι ήταν, φάνηκε από εδώ, είναι δύσκολο να βγάλουμε συμπέρασμα. Πάει να το μαρκάρει ο Εκτάλ, γίνεται η σέντρα. Διώχνει αμυντικός, έρχεται ο Κωνσταντίνοφ, δίνει στο Μαρκίνιος, το σούτ είναι άσχημο.
Για να δούμε εδώ. Φάουλ ο Κρέσπο. Άλλη μια αρνητική εξέλιξη για το Αβουέρα απευθείας. Κόκκινη κάρτα ο Κρέσπο. Πολύ αρνητική εξέλιξη, Γρηγόρη. Σήκωσε το αριστερό πόδι, βρήκε στα πόδια τον Μπάντα.